Τέλος στην ταλαιπωρία των αθλητών με την ολοκλήρωση των εργασιών συντήρησης στο Εθνικό Κολυμβητήριο. Από νωρίς το πρωί, οι φοιτητές του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης ξεκίνησαν και πάλι τα μαθήματα ναυαγοσωστικής. Ήταν παλιές οι σωληνώσεις εδώ πέρα, οι καυστήρες καινούριες, και δεν μπορούσαν να αντέξουν λόγω σκουριάς και πολλών χρόνων, και έπρεπε να αλλάχτουν, να καθαριστεί η πισίνα και να ξαναγεμίσει. Και κράτησε σχεδόν ένα μήνα όλο αυτό. Οι ομάδες δεν μπορούσαν να βρουν χώρο να κάνουν γυμναστική, γινόταν με πράγματα απλά όπως βαράκια ή στρώματα που φέρνουν οι αθλητές, γινόταν στους διαδρόμους του κολυμβητηρίου. Και γενικά ο καθένας προσπαθούσε να φτιάξει το πρόγραμμα όπως όλες οι ομάδες, αναλόγως με το πώς μπορεί. Δηλαδή, όχι 40 λεπτά θα πάρω εγώ, όχι 30 λεπτά θα πάρεις εσύ. Στη συγκεκριμένη εγκατάσταση αλλάχθηκαν όλες οι παλιές, σκουριασμένες και επικίνδυνες σωληνώσεις στο μηχανοστάσιο και αντικαταστάθηκαν τα φίλτρα περιμετρικά των σωληνώσεων της 50ης πισίνας. Αλλάξαμε τα πάντα από κάτω όσον αφορά τις σωληνώσεις και τα υπόλοιπα για την ομαλή λειτουργία. Ένα μήνα περίπου ήταν κλειστό το κολυμβητήριο, όπου πέρα από τις σωληνώσεις έγινε ένα ξεκαθάρισμα και της πισίνας εδώ, όπου στο κάρανε και βοηθήσανε τέλος πάντων στην καλή λειτουργία της εμφάνισης και της ποιότητας του νερού, όπου τώρα φαντάζομαι να το είδατε κι εσείς, όπως και οι κολυμβητές. Δεν είχαμε τι να κάνουμε, πηγαίναμε όπου μπορούσαμε και από εδώ και από εκεί σε διάφορες πισίνες μακριά, αν μας δεχόντουσαν, όποτε μας δεχόντουσαν. Αυτό σας δημιουργήσε μεγάλο πρόβλημα? Ναι, βέβαια, μεγάλο πρόβλημα, γιατί φανταστείτε ότι είναι ομάδες οι οποίες έχουν πρωταθλήματα, έχουν αγώνες. Σε θερμοκρασία νερού 27,5 βαθμών Κελσίου, οι φοιτητές και οι αθλητές συλλόγων μπορούν τώρα να ολοκληρώσουν με μεγαλύτερη ευχέρεια τα προγράμματα προπόνησής τους. Η καθημερινότητά μας αλλάζει πάρα πολύ, διότι σε συνδυασμό και με τον καιρό που αλλάζει, αποφορτίστηκε η πισίνα επάνω, μαζευόμαστε όλοι έξω. Οι διαδρομές εδώ πέρα είναι περισσότερες και το μήκος της πισίνας μεγαλύτερο. Η πισίνα αυτή είναι 50, και τα πράγματα είναι για όλους μας πιο εύκολα. Το Εθνικό Κολυμβητήριο τίθεται ξανά στη διάθεση όχι μόνο των αθλητών αλλά και του κοινού, το οποίο μπορεί να κάνει χρήση και των τριών κολυμβητηρίων καθημερινά από τις 10 έως τις 5 το απόγευμα, μετά την επέκταση του ωραρίου που αποφάσισε από πέρσι το καλοκαίρι η Διοίκηση των Εθνικών Αθλητικών Κέντρων Θεσσαλονίκης. Έτσι δίνεται η δυνατότητα στον κόσμο και στον εργαζόμενο να χρησιμοποιήσει τις πισίνες και για θεραπευτικούς λόγους αλλά και για αναψυχή και άθληση. Βέβαια πάντα έχοντας τα απαραίτητα δικαιολογητικά που είναι για μεν παθολόγο ή καρδιολόγο και δερματολόγο. Αυτά είναι απαραίτητα.